Ψυχή του ανθρώπου είναι πνοή του Θεού και ως πνοή του Θεού είναι αθάνατη. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε αυτή την πραγματικότητα ότι είμεθα ψυχικά αθάνατη και ότι θάνατος δεν ακολουθεί στην ύπαρξη της ψυχής. Ο Θεός είναι φως. Εάν νιώθουμε σκότος, σημαίνει ότι δεν έχουμε φως Θεού μέσα μας. Νιώθουμε έλεγχο συνειδήσεως. Γιατί, διότι δεν έχουμε τακτοποιηθεί. Φοβούμεθα τον θάνατον, ον πρώτος είμαι εγώ. Τον φοβούμεθα, γιατί, διότι δεν νιώθουμε εντάξει. Αν είχαμε φτάσει στην υιοθεσία το να νιώθουμε ο καθένα μας παιδί του Θεού, ένα παιδί δεν φοβάται τον πατέρα του, όταν ξέρω ότι ο πατέρας του είναι τόσο καλός, πώς θα τον φοβάται. Αλλά η ψυχή του ανθρώπου σαν πράγμα αθάνατο, με αξία ανυπολόγιστη, δεν αποθνήθηκε, δεν πεθαίνει ποτέ και θα ζήσει αιώνια. Και σαν αιώνιο πράγμα πρέπει να, θα πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ να μην την χάσουμε την ψυχή μας. Εν προσευχή, εν μετανοία και με νύψη στο κάθε τι. Να προσέχουμε τις σκέψεις μας, τα λόγια μας, τα αισθήματά μας, τις πράξεις μας, τη συναναστροφή μας. Να βρισκόμεθα όσο γίνεται λίγο πιο ασκητικά. Εννοώ. Δηλαδή, να χρυπνούμε όσο μπορούμε. Στους πειρασμούς να έχουμε υπομονή. Στις κατηγορίες, στις συκοφαντίες, να συγχωρούμε με την καρδιά. Ναι,
son.